Συνεχίζουμε με το σκοπό στο χάραμα Ανατολής. Ναι, σκοπός και αυτός Σάντας. Σάντας, στη δισκογραφία το βγάλε ο Χρήστος βέβαια με δικά του στιχάκια. Ναι. Δεν είναι αυτά τα... Αυτά, νομίζω και το Σοχάραμα Ανατολής είναι του Χρήστος. Θάρρο, τα δείστε. Ναι, δικά του είναι. Βεβαίως. Έτσι κι αλλιώς ο Χρήστος του είπε ότι 4-5 τραγούδια τραγουδούσα που είναι παραδοσιακή στίχη. Όλα τα άλλα είναι δικά μου. Εντάξει, και είναι και ωραία αυτά, είναι και πολύ ωραία. Ναι. Αυτό το δύστιχο το τελευταίο σαν ρεφρέν το άκουσα από τον εγγονό του Ευκλήδη, τον Ευκλήδη Κουρτίδη. Εγώ πρώτη φορά το ακούω. Το δύστιχο αυτό το άκουσα πρώτη φορά, σαν από εδώ. Γι' αυτό ερχόταν ο Ευκλήδης, ερχόταν στο Παρακάφ, ο εγγονός δηλαδή του ξάκουστου Ευκλήδη και από αυτόν το πρώτο άκουσα. Ο Κώστας είναι γαμπρός αντίος. Ναι. Στο Παρακάθ χρόνια τα παιδιά από τη Σάντα ήταν τις παρέες που στήριζαν. Ήταν σχεδόν κάθε εβδομάδα. Και τώρα να πω κάτι, ο Ευκλήδης αυτός που λέει τον Κώστα. Ρε Κώστα, λέει, αν με μάθεις ένα σκοπό, ρε παιδί μου, με μάθεις ένα σκοπό, τι θα γίνει. Λέει ο Κώστας, θα σε μάθω, λέει, αλλά το πρώτο σκοπό που θα σε μάθω, λέει, θα είμαι ματσουκάτοχο.
Με έναν όρο, λέει ο Κώστας, με έναν όρο. Θα είναι ματσουκάτου με το πορτοσκόπο, λέει και ο Ευκλήτης. Αυτό ρε φίλε δεν είναι όρος, αυτό είναι τα Ιμαλάια. Ωραίο. Λογοπαίγνιο, έστοχο.